Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας απόψε εδώ. Σας ευχαριστώ γιατί όλοι σας, ο καθένας με τον τρόπο σας, από τις θέσεις σας, βοηθήσατε να κάνουμε αυτό το υπέροχο ταξίδι. Για εμάς όλα ξεκινούν και τελειώνουν στους ανθρώπους. Και το ωραιότερο είναι ότι δεν τελειώνουμε εδώ. Συνεχίζουμε με όρεξη, με σχέδια, με καινούργιες προκλήσεις. Γιατί 30 χρόνια είναι μόνο η αρχή και τα καλύτερα είναι μπροστά μας.